Hello guys, welcome to another episode. Εντάξει, hello. Λοιπόν, σήμερα πήρα δύο τριντάκια. Πολύ ωραία τριντάκια. Πανέμορφα τριντάκια. Okay, okay. Λοιπόν, το πρώτο. Πάμε στο πρώτο. Πρώτο βλέπω καθαρά είμαστε σε downtrend. Okay. Μετά βλέπω ότι είμαστε πάνω στο previous day low. Το κάνουμε, το περνάμε. Ταυτόχρονα είχα το 425 εδώ. Και άμα θυμάμαι καλά, είχα βάλει κι άλλο ένα deviationάκι. Ποιο είχα βάλει? Αυτό είχα βάλει. Αυτό είχα βάλει τώρα. Αυτό πρέπει να είχα βάλει. Τέλος πάντων. Χτυπάει εδώ πέρα στο 2, ας πούμε ότι είναι αυτό. Χτυπάει εδώ πέρα στο 2. Κάνει retrace, φεύγει πάνω, χτυπάει στο FG. Οπότε δεν το παίρνεις εδώ πέρα το trade. Έχει PSP, πέφτει κάτω το market. Ξανά. Εδώ είναι που βάζω 0.50, μήπως και βρούμε κάποιο trade. Βλέπω αυτό το closure. Κακά τα ψέματα. Το trade εγώ το πήρα εδώ. Ωραία. Βλέπω εδώ πέρα το closure. Μετράω για 0.50. Βλέπω έχει no wick και κλείνει με no wick. Άρα περιμένω το market θα πέσει. Βλέπω πρώτο candle αδυνατή μαζί με PSP και με FEG τέλος πάντων να κάνει retrace προς τα κάτω. Να καλύψει το wick και για ανοίξει μόλις το 15 λεπτό. Ταυτόχρονα βλέπω μετά ότι και το επόμενο αδυνατεί να κλείσει και μετά βλέπω το επόμενο και άμα δω καλά, άμα δούμε εδώ καλά, εδώ όπως βλέπετε έχουμε volume delta divergence. Αυτό εδώ πέρα έχει κάνει lower low ενώ στο chart έχει κάνει higher low ενώ στο volume delta έχει κάνει lower low. Οπότε έχουμε και volume delta divergence. Βλέπω ότι χτυπάει στο 0.50 και γίνεται retrace. Βλέπω ξαναχτυπάει στο 0.50 και κλείνει έτσι το candle. Άρα κάπου εδώ πέρα είχα μπει. Και target είχα, άμα θυμάμαι καλά, είχα το 0.62 πιο κάτω ή αυτά εδώ πέρα τα high. Κάτι είχα τέλος πάντων, πάντως εδώ πέρα ήταν το που το έκλεισα. Μετά βλέπω καπάκι, κλείνω το trade, μπαίνω στο 5 λεπτό, βλέπω ότι χτυπάω μέσα σε 5 λεπτό FG. Και αυτό το candle είχε κλείσει. Πέφτω μονόλεπτο, λέω έχουμε και no wick 15 λεπτό open, οπότε το market αναγκαστικά θα πρέπει να γυρίσει να το καλύψει αυτό. Και λέω θα βρούμε trade εδώ. Μόλις βλέπω αυτό εδώ πέρα το candle, το reject, βάζω εδώ ακριβώς, εδώ, στη γραμμή που θα δείτε τώρα, εδώ το entry μου, με κάνει fill, stop loss πάνω από εδώ, 4 pips είχα, το θυμάμαι ακριβώς. Και δεύτερο trade που θα μπορούσε κάποιος να μπει θα ήταν στο 0.5 του week αυτού. Το οποίο όπως και βλέπετε χτυπάει ακριβώς 0.5, παίρνεις εδώ πέρα, stop loss 2 pips και target all the way down. Εδώ τα που το έκλεισα, αυτά τα δύο trades για σήμερα. Ήταν πολύ εύκολα trades. Καλά εύκολα trades, μαλακίες λέω, απλά ήταν εύκολο να το καταλάβετε και εσείς τα trades. Ναι, αυτά εδώ πέρα τα δύο. Απλό price action, απλό πώς λέγεται, απλό entry trigger με 0.5. Και εδώ και το 0.5 να μην έβαζες, γιατί όπως βλέπετε εδώ το 0.5 δεν έπιασε. Κανονικά το επόμενο candle θα έπρεπε να χτυπήσει το 0.5 του. Οπότε entry πολλές φορές μην βάζετε πάντα στο 0.5 του week. Βάλτε εδώ πέρα και ας παίξετε με λιγότερο ρίσκο. Βάλτε εδώ μόλις κλείνει αυτό το candle, στο άνοιγμα δηλαδή του επόμενου. Εδώ πέρα. Βάλτε εδώ, γιατί δεν ξέρετε ποτέ. Μπορεί να μην πάει καν εκεί πέρα και να φύγει κάτω γιατί κάνει reject
κατευθείαν από το 5 λεπτό FG. Και ταυτόχρονα στο μονόλεπτο μπορείτε να δείτε έχουμε και το IFG. Άλλο ένα συν. Μαλάκα τώρα το είδα αυτό. Perfect. Πω από τρεϊντάρα. Και πιάνεις εδώ πέρα, πιάνεις 27 points εδώ. Καλά, άμα ήθελες τα άφηνες κι άλλο κάτω, αλλά εντάξει. Και άλλα 24 εδώ, άρα κλείνεις γύρω στα 60 points την ημέρα σου. Perfect. Με lose 4 points και 6. Συνολικά 10 points, 2 trades. Αυτά. Έγινε, φιλάκια, φιλάκια. Τσάω.